Τι είχαμε πει, καλημέρα. Είχαμε πει την προηγούμενη φορά ότι στον πάτο του μπαούλου βρήκαμε και αυτό. Αυτό έχουμε πει ότι είναι της μαμάς μου. Λοιπόν, είχαμε κάνει το πόντζο το μεγάλο και μαζί με το μεγάλο σου είχα δείξει και αυτό, το οποίο είναι μέχρι εδώ. Λοιπόν, εμείς βέβαια θα το φέρουμε στο 2024 που είμαστε τώρα, έτσι. Αυτό όμως είναι το σκεπτικό. Το σκεπτικό. Είναι 3 τετράγωνα πάλι, αλλά είναι με το λουλούδι. Έτσι, είναι με άλλο, θα το κάνουμε με άλλο τρόπο εμείς. Κοιτάξτε εδώ τι έχω κάνει. Θα τα κάνουμε μαζί. Απλώς έχω κάνει τα 2 κομμάτια, εμείς θα κάνουμε μαζί το τρίτο κομμάτι. Δεν έχει σχέση με αυτό, απλώς από αυτό πήρα την έμπνευση. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα τα κάνουμε. Φύγαμε. Και πάμε να δούμε λοιπόν τι χρησιμοποίησα. Λοιπόν, χρησιμοποίησα το νήμα αυτό, το Pacific Chunky. Χρησιμοποίησα, να σας πω και το νούμερο, να το ξέρετε μήπως θέλετε το ίδιο, 304 και το παρί, το γουνάκι μου που έχω τρολή αδυναμία, δεν ξέρω, τρελαίνομαι με αυτό το γουνάκι, είναι τόσο μαλακό και δεν μαδάει αυτό το καλό. Λοιπόν, είναι το 6684. Έτσι. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Πάμε να μετρήσουμε πρώτα. Τις σειρές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ξανά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Λοιπόν, 17 σειρές. Πάμε να δούμε και πόσο μας βγήκε τώρα. Γιατί το έκανα λίγο μεγαλύτερο. Ήθελα, θα βάλουμε κουμπί μπροστά, θα το κάνουμε τελείως μοντέρνο, δηλαδή καμία σχέση. Λοιπόν, αυτό μου βγήκε εμένα στα 21 εκατοστά. Έτσι. Εάν λοιπόν εσείς θελήσετε να το κάνετε λίγο μεγαλύτερο, θα μου προσθέσετε, δηλαδή πριν από το γουνάκι θα μου προσθέσετε μια σειρά τέτοια και μια σειρά τέτοια. Μία τέτοια και μία τέτοια. Τις 2 προτελευταίες σειρές. Θα μου τις επαναλάβετε και μετά θα βάλετε το γουνάκι. Αυτές τις 2 σειρούλες θα μου επαναλάβετε. Έτσι. Εάν θέλετε να το κάνετε μεγαλύτερο. Εμένα είπαμε είναι στα 21 εκατοστά. Από εδώ μέχρι εδώ. Παίζει ρόλο φυσικά και το χέρι. Το βελονάκι είναι το 4,5. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε το λουλούδι μας. Δεν είναι πολύ όμορφο. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή αυτό... αυτή η έννοια του να υπάρχει στο κέντρο ένα λουλούδι. Γιατί αυτό θα πέφτει και στο κέντρο της πλάτης και στον ώμο μας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το τρίτο παρέα. 3 κομμάτια θέλουμε. Πάμε λοιπόν. Μαγική θηλίτσα. Εκεί. 1, 2, 3 και κάνουμε άλλα 15 ποδαράκια μέσα. Άρα οι πρώτες 3 θηλίτσες μετρήσαν για ποδαράκι. Εμείς λοιπόν τώρα θα κάνουμε άλλα 15 ποδαράκια και θα γίνουν σύνολο 16. Άρα έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Σφίγγουμε. Παίρνουμε αυτό και το σφίγγουμε πολύ καλά. Εκεί. Ωραία. Πάμε λοιπόν στην τρίτη μας αλυσίδα να μετρήσουμε. Εκεί. 1, 2. Εδώ είναι η τρίτη μας αλυσίδα. Να μπούμε μέσα. Εκεί. Και κάνουμε ένα βουβό. Εντάξει. Λοιπόν. 1, 2. Και τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε, μπαίνουμε στην ίδια τρυπούλα και κάνουμε μία φορά.
2 φορές, 3 φορές και κρατάμε το σπαγκάκι που έχουμε πάνω στο βελονάκι μας και βγάζουμε μόνο τα υπόλοιπα. Το βλέπετε? Το κλείνουμε και κάνουμε και ένα στον αέρα. Πάμε ξανά. Στο επόμενο. Εδώ. Μη μου μπερδεύεστε και μου χάσετε. Εδώ είμαστε. Εκεί. Μία φορά. Να μπούμε καλά μέσα. Μπήκαμε. Λοιπόν, μία φορά. 2 φορές. 3 φορές. Εκεί. Αφήνουμε το σπαγκάκι που είχαμε στο βελονάκι μας. Βγάζουμε μόνο τα υπόλοιπα σπαγκάκια. Κλείνουμε και ένα στον αέρα. Ξαναπάμε δίπλα. Εδώ. Μία φορά. 2 φορές. 3 φορές. Βγάζουμε τα υπόλοιπα σπαγκάκια μας. Βλέπετε, εκτός από το πρώτο. Κλείνουμε και ένα στον αέρα. Ξανά. Δίπλα. Μία φορά. 2 φορές. 3 φορές. Βγάζουμε τα υπόλοιπα σπαγκάκια μας. Κλείνουμε και ένα στον αέρα. Εκεί λοιπόν γύρω-γύρω και πριν φτάσουμε στο τέλος εγώ θα ξανανοίξω. Αυτό θα μου το κάνετε σε κάθε πόντο. Εκεί, εκεί και ένα στον αέρα. Λοιπόν, γύρω-γύρω. Με να μετρήσουμε μας έχει μείνει ένας πόντος ακόμη. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 και πάμε στον τελευταίο πόντο μας εδώ να κάνουμε το 16ο. Ωραία. Και ένα στον αέρα. Λοιπόν, πάμε εδώ στο τρίτο. Κλείνουμε με ένα βουβό. Έλα. Εντάξει, το κλείσαμε. Και πάμε εδώ και κάνουμε άλλο ένα βουβό. Μπήκαμε στην τρυπούλα δηλαδή. Εντάξει. Λοιπόν, κάνουμε 1, 2, 3. Και τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε 3 ημιτελή ποδαράκια. Δηλαδή, 1 ημιτελές ποδαράκι. 2 ημιτελή ποδαράκια. 3 ημιτελή ποδαράκια. Εκεί. Το βλέπετε? Το κλείνουμε όλο μαζί και κάνουμε 2 στον αέρα. Λοιπόν. 1 ημιτελές ποδαράκι, 2 ημιτελή ποδαράκια, 3 ημιτελή ποδαράκια. Τα κλείνουμε όλα μαζί και κάνουμε και 2 στον αέρα. Πάμε. Στο επόμενο κενό μας. Εδώ. 1 ημιτελές, 2, 3. Τα κλείνουμε όλα μαζί και 2 στον αέρα. Αυτό το μοτιφάκι είναι πανέμορφο, να το μάθουμε. 1, 2, 3. Κλείνουμε και 1 στον αέρα. 2 στον αέρα, συγγνώμη, σε αυτή τη σειρούλα. Στο κενό, 1, 2, 3. Τα κλείνουμε και 2 στον αέρα. Αυτό το πράγμα σε όλα τα κενά μας. Οπότε θα μας βγούνε και 16 πεταλάκια τέτοια. 1, 2. Δίπλα. Έτσι λοιπόν γύρω-γύρω μέχρι το τέλος της σειράς. Πριν τελειώσω ξανανοίγω. 3. Κλείνουμε και 2 στον αέρα. Και στην τελευταία μας τρυπούλα. 1 ημιτελές. 2 ημιτελή. 3 ημιτελή. Κανονικά. Θα κλείνουμε όλα. 2 στον αέρα και ερχόμαστε εδώ και ενώνουμε με ένα βουβό. Τελειώσαμε λοιπόν το λουλουδάκι μας. Το βλέπετε? Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Λοιπόν, τώρα πάμε να το τετραγωνίσουμε. Πώς θα το τετραγωνίσουμε? Λοιπόν, πάμε μία πίσω. Έχουμε πει ότι όταν αλλάζουμε χρώμα δεν κάνουμε την τελευταία θηλιά.
Δηλαδή, ό,τι είναι τελευταίο δεν το κάνουμε. Πάμε εδώ λοιπόν. Βάζουμε το καινούριο μας χρωματάκι, το μπλε. Τραβάμε. Τραβάμε και από εδώ. Και γυρνάμε πίσω και το δένουμε αυτό με αυτό. Ωραία, για να μην μας ενοχλεί. Τα κόβουμε. Και το γουνάκι μας τελείωσε. Θα το χρειαστούμε πια στη τελευταία σειρά. Τα αφήνουμε στην άκρη. Πάμε εδώ. Λοιπόν, μπαίνουμε στο επόμενο τρυπάκι μας. Εκεί. Και κάνουμε ένα βουβό. Εντάξει. Λοιπόν, 1, 2, 3. Και 3 άλλα 2 ποδαράκια μέσα στην ίδια τρυπούλα. Εντάξει. Εδώ λοιπόν στην επόμενη, αντί να κάνουμε ποδαράκια, θα κάνουμε μισά ποδαράκια για να τετραγωνίσει. Δηλαδή 1, αυτή είναι η μισή γωνία μας. 2, 3. Στο επόμενο θα κάνουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. Στο επόμενο θα κάνουμε πάλι 3 μισά ποδαράκια. Αυτό το μοτίφ είναι πάρα πολύ ωραίο, θέλω να μου το μάθετε. 2, 3. Και πάμε τώρα εδώ να κάνουμε τη γωνίτσα μας, όπου εδώ πλέον θα κάνουμε ποδαράκια. Θα κάνουμε 3 ποδαράκια. 2 στον αέρα. Κάνουμε τη γωνία τώρα. Και άλλα 3 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. 3. Λοιπόν, βλέπετε πώς ισιώνει τώρα εδώ πάνω. Εκεί. Ισιώνει τώρα. Λοιπόν, στο επόμενο θα κάνουμε μισά ποδαράκια. 1, 2, 3. Στο επόμενο 3 άριχτα. 1, 2, 3. Στο επόμενο 3 μισά. Και στο επόμενο πάμε να κάνουμε πάλι τη γωνία μας. Δηλαδή, 3 ποδαράκια. 2 στον αέρα. Και 3 ποδαράκια. Λοιπόν, πάμε πάλι για να το καταλάβετε καλά. Λοιπόν, στο επόμενο κάνουμε μισά. 1, 2, 3. Στο επόμενο 3 άριχτα. 1, 2, 3. Στο επόμενο 3 μισά. 1, 2, 3. Και πάμε να φτιάξουμε πάλι τη γωνία μας εδώ. Λοιπόν, 3, 2, 3. 3 ποδαράκια, 2 στον αέρα και 3 ποδαράκια. Άλλα 3. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε τώρα. 3 μισά. Έχουμε φτάσει στην τελευταία μας πλευρά. 3 άριχτα. 3 μισά. Ποδαράκι κάνω. Λάθος. Λοιπόν, 3 μισά είπαμε. Έχουμε πιάσει και τούτο. Δεν το θέλουμε. 1, 2, 3 μισά. Και πάμε εδώ που έχουμε ξεκινήσει, σε αυτή την τρυπούλα μέσα, και κάνουμε 1 ποδαράκι, 2 ποδαράκια,
3 ποδαράκια. Αυτό είναι το τσουτσουνάκι που μας βγήκε από το δέσιμο που κάναμε. 2 στον αέρα και μπαίνουμε εδώ και έχει κλείσει η σειρούλα μας. Λοιπόν, βλέπετε. Τώρα αυτό βέβαια θα τραβήξουμε πίσω, είναι αυτό που δέσαμε. Δεν το θέλουμε μπροστά, εκεί. Έτσι, να το, τετραγώνισε. Το βλέπετε τι ωραίο που έγινε. Λοιπόν, πάμε τώρα κανονικά σαν να πλέκουμε μοτίφ της γιαγιάς. Έτσι, τώρα το τετραγωνίσαμε. Αυτό θέλαμε. Λοιπόν, 3 στον αέρα, μετράει για ένα ποδαράκι αυτό. Μπαίνουμε στην πίσω, πάλι τρυπούλα και κάνουμε τη μισή γωνία μας. Δηλαδή, 1 η αλυσίδα μετράει, 2, 3 ποδαράκια. Ανάμεσα λοιπόν δεν κάνουμε καθόλου άριχτα στον αέρα, καθόλου. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ τώρα και κάνουμε 3 ποδαράκια κανονικότατα, σαν να πλέκουμε μοτίφ της γιαγιάς. 3, δίπλα 3, κανονικά. 2, 3, δίπλα 3, κανονικά. Αντικαταστήσαμε δηλαδή το κέντρο του μοτίφ της γιαγιάς με λουλουδάκια, με λουλούδι. 2, 3 και πάμε τώρα να κάνουμε τη γωνίτσα μας. Εδώ, 3, 2 στον αέρα και 3 πάλι. 2 στον αέρα και άλλα 3 εδώ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και αυτή την πλευρά μαζί. Ωραία, πάμε εδώ και κάνουμε 3 ποδαράκια. Εδώ άλλα 3. Δίπλα πάλι 3. Δηλαδή έχουμε ανάμεσα από τις γωνίες 4 τριάδες. Και εδώ άλλα 3. Πάμε να κάνουμε και αυτή τη γωνίτσα μαζί. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 3, 2 στον αέρα και άλλα 3 στην ίδια τρυπούλα. Οπ, μας έφυγε. 3, 2 στον αέρα και άλλα 3. Ωραία. Τώρα λοιπόν μπαίνουμε σε αυτές τις τρυπούλες μέσα και κάνουμε 4 τριάδες. 1, 2, 3, 4 τριάδες, γωνίτσα και πριν φτάσω εδώ ξανανοίγω. Έτσι, λοιπόν, συνεχίστε μου με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Και πάμε λοιπόν τώρα να ολοκληρώσουμε τη γωνίτσα μας. Δηλαδή κάνουμε 3, 1, 2, έτσι ξεκινάμε κάθε φορά όταν πλέκουμε μοτίφ της γιαγιάς. 3, 2 στον αέρα, μπαίνουμε εδώ στο τρίτο και κλείνουμε με ένα βουβό. Έτσι, λοιπόν πάμε πάλι. 1, 2, 3, μετράει για ένα ποδαράκι αυτό. Πάμε πίσω και κάνουμε άλλα 2. Και έχουμε ολοκληρώσει τη μισή γωνίτσα μας, την οποία θα βρούμε γυρίζοντας. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ δηλαδή θα βρούμε τη μισή μας γωνία έτοιμη. Πάμε λοιπόν εδώ στα κενά τώρα και κάνουμε τριάδες. Την προηγούμενη φορά είχαμε 4 τρύπες, τώρα θα έχουμε 5 τρύπες. Τριαδούλες. 2, 3, δίπλα.
1, 2, 3, δίπλα. Άλλη μία. Και πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5 έχουμε τώρα. Προηγουμένως είχαμε 4 στην προηγούμενη σειρά. Πάμε τώρα λοιπόν να κάνουμε τη γωνίτσα μας. Έχουμε 3, 2 στον αέρα και άλλα 3. Έτσι λοιπόν θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς και μετά ανοίγω λίγο πριν φτάσουμε να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρούλα μας. Πάμε να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρούλα μας. Κάναμε και την πέμπτη τριαδούλα και πάμε εδώ και κάνουμε λοιπόν την υπόλοιπη γωνίτσα μας, δηλαδή 3 και 2 στον αέρα. Κλείνουμε στο τρίτο με ένα βουβό. 3 στον αέρα. Γυρίζουμε πίσω και κάνουμε άλλα 2. Τελειώσαμε και την επόμενη μισή γωνίτσα μας από την επόμενη σειρούλα μας. Λοιπόν, εγώ τι θέλω να μου κάνετε τώρα. Εδώ έχουμε 1, 2, 3 σειρές. Τους βλέπετε από την ώρα που το τετραγωνίσαμε. 1, 2, 3. Εγώ θέλω να μου έχετε 5 σειρές τέτοιες. Τώρα πάμε στην τέταρτη. Θα μου κάνετε την τέταρτη και θα μου κάνετε και την πέμπτη σειρά. Και ανοίγω μετά γιατί αλλάζει λίγο το σχεδιάκι μας μετά. Έτσι. Τελειώσαμε λοιπόν και τα 5. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Τελειώσαμε λοιπόν με αυτό. Και πάμε τώρα να αλλάξουμε σχεδιάκι. Κοιτάξτε να δείτε που είμαστε. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε αυτό το σχεδιάκι. Βλέπετε. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι με τρυπούλες. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε αυτό το σχεδιάκι. Τι θέλω να μου μετράτε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ξέρουμε ότι εδώ έχουμε τριάδες. Έτσι. Πάμε λοιπόν μετρώντας, γιατί ανάμεσα δεν έχουμε κάνει καθόλου πόντο, τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, άρα εδώ ξέρουμε ότι έχουμε τριάδες. Τι κάνουμε εδώ λοιπόν, με ποδαράκια πλέον. Αυτό μετράει για ένα ποδαράκι. 1, 2, 3. 1, μετράμε τώρα. Για να μην χάσουμε πόντους. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Όλες τις τριάδες μας από πάνω τις μετράμε. Για να μην χάσουμε κανένα πόντο, γιατί θα μας λείψει. Είναι φοβερό μοτίφ και για κουβέρτες και για μαξιλάρια αυτό. 2, 3. Και πώς το μεγαλώνουμε αν θέλουμε. Μεγαλώνουμε τις σειρές με το μοτίφ της γιαγιάς. Δηλαδή εδώ κάναμε 5. Πριν ολοκληρώσουμε με αυτό το σχέδιο που κάνουμε τώρα, μπορούμε να κάνουμε 8 σειρές. 6 σειρές. Όσο μεγάλο θέλουμε. Και μετά να κάνουμε τις υπόλοιπες σειρούλες με αυτό το σχέδιο. Έτσι μεγαλώνει αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα. 1, 2, 3. Και το τηλέφωνο να χτυπήσει τα αφήνουμε αν δεν κάνουμε τα 3. Για να ξέρουμε που είμαστε, έτσι. Λοιπόν, και πάλι 1, 2, 3. Και εδώ 1. Στη γωνία 3 έχουμε κάνει πάλι. 1, 2,
3. Ωραία. Τι κάνουμε τώρα μόλις φτάνουμε στις γωνίες? Εδώ αλλάζει λίγο το πράγμα. Μπαίνουμε στην τρυπούλα και κάνουμε 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα και 2 ποδαράκια. Και αρχίσουμε να μετράμε πάλι τριάδες. Προσέξτε, γιατί ο πρώτος πόντος είναι αυτός. Μη μου τον μπερδέψετε, το βλέπετε τον πόντο, νάτος. Είναι ακριβώς δίπλα, νάτος. Και αρχίζουμε να μετράμε πάλι τριάδες. 1, 2, 3, μέχρι την επόμενη γωνία μας. Πάμε λοιπόν και στη γωνίτσα μας. 1, 2, 3 και πάμε τώρα να κάνουμε τη νέα μας γωνία. Δηλαδή 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα και 2 ποδαράκια. Λοιπόν, και ψάχνουμε να βρούμε τον πρώτο πόντο χωρίς να τον χάσουμε. Ποιος είναι ο πρώτος πόντος? Θέλω να μου το δείξετε. Είναι αυτός. Το βλέπετε? Κρυμμένος είναι λίγο. Είναι αυτός. Λοιπόν. Έτσι. Μην μπερδευτούμε. Εδώ μπορεί να χαθεί η μπάλα που λέμε. Λοιπόν, εδώ. 1. Αρχίζουμε να μετράμε τριάδες πάλι. Μέχρι το τέλος της σειρούλας. Πριν φτάσω στο τέλος της ολοκληρωμένης της σειράς, θα ανοίξω πάλι. Τριαδούλες μου μετράτε, έτσι. Πάσαμε στην τελευταία μας τριαδούλα. 1, 2, 3. Εδώ λοιπόν έχουμε την τρύπα μας. Τι κάνουμε? 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα και 2 ποδαράκια. Ερχόμαστε λοιπόν στην τρίτη αλυσιδούλα εδώ πάνω και κλείνουμε τη σειρούλα μας. Ωραία. 3 στον αέρα λοιπόν και πάμε, μάλλον αυτή τη φορά σε αυτή τη σειρά κάνουμε 4 γιατί είναι 3, ένα ποδαράκι και είναι και ένα το γύρισμα. Έτσι λοιπόν βάζουμε 4 σε αυτή τη σειρούλα γιατί είναι τα 3 μετράνε για ένα ποδαράκι και το 1 μετράει για ένα ακόμα άριχτο που θα κάνουμε ανάμεσα στα ποδαράκια. Λοιπόν, βάλαμε εδώ 4. Είναι 1 το ποδαράκι που μετράει και 1 για το γύρισμα. Τι θα πάμε να κάνουμε σε αυτή τη σειρά? Πάμε εδώ λίγο, να σας δείξω Παναγιώτης. Λοιπόν, εδώ αρχίζουμε και δημιουργούμε τις τρυπούλες, τις βλέπετε? Αυτό το φιλέ που κάνει εδώ. Λοιπόν, για να δημιουργήσουμε το φιλέ κάνουμε ένα ποδαράκι, ένα στον αέρα και ένα ποδαράκι αφού πηδήξουμε ένα από κάτω. Αυτά λοιπόν τα φιλέτα κομματάκια θα τα κάνουμε 1 φορά, 2 φορές, 3 φορές, 4 φορές και θα τελειώσουμε με ένα γουνάκι. Λοιπόν, αυτά δημιουργούμε τώρα, έτσι τελειώσαμε. Λοιπόν, το μοτίβ της γιαγιάς μέχρι εδώ και τώρα πάμε να δημιουργήσουμε τα κενά μας. Αυτά. Γι' αυτό κάναμε λοιπόν μία σειρούλα γύρω-γύρω, είδατε με ποδαράκια. Αυτή εδώ, την κάναμε. Αυτή. Τώρα πάμε να δημιουργήσουμε τα πρώτα φιλέ. Θέλουμε 4 φιλέ κομμάτια. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε τα φιλέ. Είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, αφήνουμε 1, πάμε δίπλα και κάνουμε ένα ποδαράκι. 1 στον αέρα. Πηδάμε 1, μπαίνουμε δίπλα και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. 1 στον αέρα. Πηδάμε 1, πάμε δίπλα και κάνουμε ένα ποδαράκι. Σε αυτή τη σειρούλα, να ξέρετε, θα πρέπει να μας βγούνε 15 κενά. Στη συγκεκριμένη σειρούλα όμως, επειδή θα έρθουμε εδώ και θα ενώσουμε μετά, πρέπει να έχουμε 14 τέτοια. Έτσι, απλώς για να ξέρετε να μετράτε κι εσείς. Θα μετρήσουμε κι εμείς όταν φτάσουμε στο τέλος της σειράς. Λοιπόν, εκεί πηδάμε 1, μπαίνουμε δίπλα, προσεκτικά να μην ξεχάσουμε κανένα, γιατί μετά θα έχουμε πρόβλημα στην από πάνω σειρά. Θα πρέπει να το διορθώσουμε. Εκεί, 1 στον αέρα, πηδάμε πάλι 1, πάμε δίπλα και κάνουμε ένα ποδαράκι. Πηδάμε
1, πάμε δίπλα. Ένα λεπτό γιατί εδώ κάτι μας έγινε. Ωραία. Και κάνουμε ένα ποδαράκι. Εκεί. Εδώ. Πάμε μέχρι το τέλος σειράς έτσι για να σας δείξω. Γι' αυτό το κάνουμε παρέα αυτό. Είπαμε ότι τώρα πια στις γωνίτσες μας δεν κάνουμε 3-2-3 όπως κάναμε στο μοτίφ της γιαγιάς. Μόλις αλλάξαμε σχέδιο και πήγαμε εδώ, κάνουμε 2-2-2. Έτσι, το θυμάστε αυτό. Λοιπόν, προσέξτε με τώρα. Φτάσαμε εδώ. Πηδάμε αυτό, το βλέπετε, αυτό. Παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 2. Εδώ κάναμε ένα στον αέρα. Όχι, το ξεχάσαμε. Το ξεχάσαμε. Κάνουμε ένα στον αέρα πάλι και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 2, 2, 2. 2 ποδαράκια. 2 στον αέρα. Και άλλα 2 ποδαράκια. Λοιπόν. Πάντα ο πρώτος μας πόντος είναι αυτός μετά. Έτσι, αυτό θα πηδήξουμε τώρα. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Πηδάμε αυτόν, πάμε εδώ και συνεχίζουμε κανονικά ό,τι κάναμε και εδώ. Δηλαδή ένα στον αέρα, πηδάμε πάλι ένα, πάμε δίπλα. Πάμε να μετρήσουμε λοιπόν τώρα, μια και φτάσαμε εδώ, να μετρήσουμε τις καμαρούλες μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Θα ξέρουμε λοιπόν ότι σε κάθε πλευρά αυτού του κύκλου μας, αυτής της σειράς μας, θα έχουμε 16. Εδώ πέρα λοιπόν, όταν φτάσουμε εδώ, θα πρέπει να κάνουμε άλλες 2 καμαρούλες στο τέλος. Δηλαδή όταν κάνουμε την τελευταία γωνίτσα, θα κάνουμε και 2 καμαρούλες για να βγουν και αυτές 16. Πάμε εδώ τώρα, μετρώντας, να δούμε ότι θα έχουμε 16 καμαρούλες. Πηδήξαμε λοιπόν τον πρώτο πόντο, πήγαμε στο δεύτερο, κάναμε την πρώτη καμαρούλα. Λοιπόν, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε τη δεύτερη. Τρίτη. Μετράμε τώρα. Τέταρτη. Πέμπτη. Έκτη. Έβδομη. Όγδοη. Ένατη. Δέκατη. Άμα μετρήσουμε σωστά αυτές τις καμαρούλες, μετά όλο το πλεκτό βγαίνει σωστά. 11η. 12η. 13η. 14η. 15η. Και 16η είναι αυτή που μπαίνουμε εδώ μέσα. 16η τρυπούλα. Οπότε πάμε και κάνουμε τώρα 2. 2 στον αέρα. Και 2 στην ίδια τρυπούλα. Έτσι λοιπόν πάνε όλες οι πλευρές. Πάμε να ξεκινήσουμε για την άλλη. Πρέπει να μας βγαίνουν 16 τρυπούλες. Έτσι. Λοιπόν, πηδάμε. Προσέξτε τι πηδάμε. Πηδάμε αυτόν τον πόντο. Εδώ θέλω να τον δείτε αυτό τον πόντο. Είναι εδώ κρυμμένος δίπλα. Νάτος. Αυτόν τον πόντο πηδάμε. Έτσι. Εκεί δεν θέλω να μου μπερδευτείτε. Μπαίνουμε όχι σε αυτόν που είναι άκρη-άκρη, στον επόμενο. Και κάνουμε την πρώτη μας καμαρούλα. Εάν τα έχουμε πλέξει όλα σωστά, εδώ θα βγουν πάλι 16. Έτσι. Πάμε στο τέλος της σειράς. Πηδάμε ένα, μπαίνουμε δίπλα, έτσι, και κάνουμε ένα ποδαράκι. Πάμε στο τέλος της σειράς και πριν κάνουμε τη γωνίτσα μας θα τις ξαναμετρήσουμε, έτσι. Λοιπόν, φτάστε μου στο τέλος της σειράς. Φτάσαμε και στη γωνίτσα μας. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 και
1 για να μπούμε στη γωνίτσα μας, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, 16 τρυπούλες. Λοιπόν, 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα και άλλα 2 ποδαράκια. Λοιπόν, εδώ είναι το μυστικό μας, 1 στον αέρα. Εδώ πηδάμε αυτή την τρυπούλα, αυτή εδώ. Και πάμε δίπλα λοιπόν εδώ και αρχίζουμε να κάνουμε πάλι τις τρυπούλες μας, όπου θα βγουν πάλι 16. Λοιπόν, εγώ θέλω να μου κάνετε αυτό μέχρι εδώ. Θα ανοίξω μετά να κάνουμε τη στροφή μας μαζί, έτσι. Λοιπόν, πηδάμε 1, μπαίνουμε δίπλα, δηλαδή πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι ποδαράκι και θα βγουν και εδώ πέρα σε αυτή τη σειρούλα 16 καμαρούλες. Κάναμε και την τελευταία μας στροφούλα. Βλέπετε τη γωνίτσα μας. 2, 2, 2. Εδώ λοιπόν είπαμε ότι μας λείπανε 2 καμαρούλες, γιατί σε όλα είχαμε 16, εδώ έχουμε 14. Οπότε, 1, πατάμε εδώ, 1 και πατάμε στο τρίτο από εδώ και έχουμε και εδώ 16 καμαρούλες. Με ένα βουβό κλείνουμε. Και τώρα είναι ολόσωστο γύρω-γύρω. Έχουμε 16 παντού. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ, 3 στον αέρα. 1, 2, 3. Αυτό λοιπόν αντιστοιχεί εδώ. Πάμε λοιπόν τώρα να καλύψουμε τις τρυπούλες μας. Δηλαδή, θα μπαίνουμε σε κάθε τρυπούλα μέσα, θα κάνουμε ένα ποδαράκι και σε κάθε ποδαράκι από πάνω ένα ποδαράκι. Δηλαδή, ένα στη μέση, ένα πάνω από το ποδαράκι μας. Ένα στη μέση, από την καμαρούλα, ένα πάνω από το ποδαράκι μας. Ένα στη μέση, ένα πάνω από το ποδαράκι μας. Έτσι λοιπόν θα μου το πάτε μέχρι τη γωνίτσα. Και φτάνουμε προς τη γωνίτσα μας, να το κάνουμε παρέα. Μέσα στη γεφυρούλα μας, πάνω από το ποδαράκι, μέσα στη γεφυρούλα μας. Και εδώ πέρα λοιπόν τώρα έχουμε 2 ποδαράκια που είχαμε κάνει. Πάμε να τα κάνουμε και αυτά από πάνω τους. 1, 2... Και πάμε τώρα στην τρυπούλα και κάνουμε 2, 2, 2. Τη γωνίτσα μας, κανονικά. 1, 2, 2 στον αέρα και 2 ξανά. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε τα 2 της από κάτω σειράς, μην ξεχάσουμε κανένα πόντο. Και ξεκινάμε τώρα να μπαίνουμε μέσα, να κάνουμε το δεύτερο, εκεί. Και ξεκινάμε τώρα να μπαίνουμε μέσα στις γεφυρούλες και πάνω στα ποδαράκια. Μέσα στη γεφυρούλα, πάνω στο ποδαράκι. Μέσα στη γεφυρούλα, πάνω στο ποδαράκι. Μέσα στη γεφυρούλα, έτσι λοιπόν, μέχρι τη γωνίτσα μας την άλλη, την οποία θα κάνουμε και εκείνη παρέα για να το καταλάβετε καλά-καλά. Πηγαίνετε μέχρι τη γωνίτσα και ανοίγω. Φτάσαμε στη γωνίτσα μας, λοιπόν, ένα μέσα στην καμαρούλα. Πάμε να κάνουμε τα 2 που έχουμε εδώ. 1, 2, είναι τις προηγούμενες γωνίτσες μας. Και μπαίνουμε τώρα στο κενό και κάνουμε πάλι 2, 2, 2. 1, 2, 2 στον αέρα και 2. Ωραία. Εδώ προσέχουμε να μην τα φάμε. Είναι 2 εδώ, είναι τις προηγούμενες γωνίτσες μας. 1, 2, δεν το τρώμε εδώ και πάμε τώρα. Ένα βάλει μέσα στην καμαρούλα, ένα από πάνω. Μέχρι την άλλη άκρη θα μου το πάτε. Φτάσαμε στην άλλη μας γωνίτσα. Λοιπόν, ένα μέσα στην καμαρούλα, 2 επάνω στις προηγούμενες σειράς, τη γωνίτσα. Ωραία.
Και πάμε τώρα στην τρυπούλα εδώ μέσα και κάνουμε 2, 2, 2 πάλι. Θέλω να μου καταλάβετε πολύ καλά αυτή τη σειρούλα, γιατί αυτή θα την επαναλάβουμε άλλες 3 φορές, αυτή την τεχνική. Δηλαδή, τη μια θα βάζουμε, την άλλη θα κάνουμε καμαρούλες. Τη μια θα βάζουμε, την άλλη θα κάνουμε καμαρούλες. Οπότε, άμα μου καταλάβετε αυτή τη σειρά, μετά οι άλλες είναι ίδιες. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία τρυπούλα, είναι η γωνία της προηγούμενης σειράς. 2 τρυπούλες. Εντάξει. Λοιπόν, και αρχίζουμε τώρα. Καμαρούλα, ποδαράκι. Καμαρούλα, ποδαράκι. Και πάμε έτσι μέχρι τη γωνίτσα μας την τελευταία. Λοιπόν, φτάστε μου στην τελευταία μας γωνίτσα. Πάμε λοιπόν και στην τελευταία καμαρούλα μας και κάνουμε τα 2 εδώ της προηγούμενης γωνίτσας μας. 2 στον αέρα, 2 ποδαράκια. Τη γωνίτσα μας τελευταία κάνουμε. Ένωσα και το 4ο νήμα μας, δεν ξέρω αν το είδατε. 2 στον αέρα. 2 ποδαράκια. Και προσέχουμε εδώ τώρα να μην χάσουμε πόντους. Λοιπόν, είναι 1 εδώ της προηγούμενης γωνίας μας. 2 εδώ της προηγούμενης γωνίας μας. 1 μέσα στην καμαρούλα μας. 1 πάνω από το ποδαράκι μας. 1 μέσα στην καμαρούλα μας. Και το άλλο ποδαράκι μας είναι αυτό που κάναμε, οι 3 αλυσίδες που κάναμε όταν ξεκινήσαμε το γύρο μας. Αλλά μπαίνουμε στην τρίτη, εδώ, και το κλείνουμε με ένα βουβό. Έτσι, γιατί αυτό αντιστοιχεί στο ποδαράκι μας. Εντάξει. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρούλα, επειδή θα κάνουμε πάλι το φιλέ, θα κάνουμε 1, 2, 3 για το ποδαράκι μας και 1 για το γύρισμα. Τη μία αλυσιδούλα που έχουμε εδώ, ανάμεσα. Λοιπόν, και τι κάνουμε. Πηδάμε εδώ, πάμε εδώ και συνεχίζουμε να κάνουμε την ίδια αυτή τη σειρά. Εδώ όμως, προσέξτε με να δείτε, μας οδηγεί. Το βλέπετε. Εάν γίνει λάθος, το βλέπουμε. Δηλαδή, αυτό πρέπει να αντιστοιχεί εδώ πάνω. Άρα, 1 στον αέρα, πηδάμε 1, μπαίνουμε εδώ. Εάν θέλουμε να τσεκάρουμε, εάν το έχουμε κάνει σωστά, πάμε στην από κάτω σειρούλα και κοιτάμε. Είμαστε ίσια. Είμαστε. Το βλέπετε. Είμαστε ίσια. Είμαστε. Οπότε τώρα πλέον έχουμε μπούσουλα. Δεν μπορούμε να κάνουμε λάθος και αν κάνουμε λάθος θα το καταλάβουμε. Θα γυρίσουμε λίγο πίσω να δούμε τι δεν έχουμε κάνει. Να το. Βλέπετε. Πάει μόνο του. Δεν χρειάζεται να βλέπουμε εδώ αν πηδάμε. Να το. Πάει μόνο του. Εδώ. Βλέπετε. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρούλα θα πρέπει να έχουμε τώρα 20 τρυπούλες. Ανά 4 ανεβαίνουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ να το κάνουμε παρέα. Να δούμε και την άλλη πλευρά ότι έχουμε 20 τρυπούλες. Ωραία, να το. Λοιπόν, εδώ τώρα προσοχούλα. Λοιπόν, πηδάμε αυτό. Βλέπετε, μπαίνουμε εδώ. 1 στον αέρα. Πηδάμε αυτό και μπαίνουμε στη γωνίτσα μας και κάνουμε 2, 2, 2 πάλι. 2. Λοιπόν, 1 στον αέρα. Προσοχή εδώ, αυτός είναι ο πόντος μας. Έτσι, αυτός που πηδάμε, το βλέπετε. Πάμε δίπλα. Κάνουμε μία καμαρούλα, 1 στον αέρα. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ. Δεύτερη καμαρούλα. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και συνεχίζουμε, βλέπετε, πάνω από τα άλλα ποδαράκια. Είναι πολύ εύκολο. Είναι πολύ ωραίο σχέδιο καταρχάς αυτό. Έτσι. Είναι ένα μοτίβ το οποίο αξίζει τον κόπο
να το καταλάβετε. Γιατί αν το καταλάβετε είναι πάρα πολύ εύκολο. Στη μία σειρά βάζουμε ένα μέσα στις καμαρούλες και ένα πάνω από τα ποδαράκια και στην επόμενη σειρά κάνουμε το φιλέ. Δεν είναι κάτι. Έτσι, λοιπόν, πήγαμε εδώ, πάμε εδώ, βλέπουμε ότι είμαστε σωστοί. Πάμε μέχρι το τέλος της σειράς να τις μετρήσουμε, έτσι. Ωραία. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ, να το πάνω. Αυτό εδώ. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ. Είμαστε ακριβώς από πάνω, άρα είμαστε σωστοί. Πάμε εδώ, πάλι από πάνω είμαστε σωστοί. Το τσεκάρουμε από κάτω, να δούμε ότι είμαστε πάνω από τα άλλα ποδαράκια. Ωραία. Εδώ λοιπόν όταν φτάνουμε, περάσαμε το τελευταίο ποδαράκι, οπότε εδώ τώρα πάμε στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα εδώ στη γωνία. Εδώ θέλουμε προσοχή. Λοιπόν, πηδάμε αυτό, πάμε εδώ. Γιατί στη γωνίτσα δεν μας οδηγεί, στη γωνίτσα δημιουργούμε μόνοι μας. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ. Ένα στον αέρα. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε τη γωνία μας. Πάμε να μετρήσουμε. 2 στον αέρα και 2. Λοιπόν. Και έχουμε μετά τη γωνίτσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Αυξάνουμε δηλαδή ανά 4. Εδώ είχαμε 16, εδώ έχουμε 20. Στο άλλο μας φιλέ θα έχουμε 24. Έτσι. Και στο άλλο μας φιλέ θα έχουμε 28. Εκεί λοιπόν σταματάμε. Δηλαδή, αυτό είναι το πρώτο μας φιλέ. Είχαμε 16. Εδώ έχουμε 20. Εδώ θα έχουμε 24. Και στο τελευταίο μας φιλέ, εδώ, θα έχουμε 28. Ακριβώς με την ίδια τεχνική που κάνουμε εδώ. Δηλαδή, 20, 20, 20, 20 μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Μία σειρά μετά όπου θα πατάμε πάνω στο ποδαράκι ανάμεσα, πάνω στο ποδαράκι ανάμεσα, πάνω στο ποδαράκι ανάμεσα. Και μετά πάλι φιλέ, όπου εδώ έχουμε 20, εκεί όμως θα έχουμε 24 τρυπούλες. Δηλαδή η τεχνική δεν αλλάζει. Πάμε να κάνουμε αυτό εδώ παρέα και να ξαναθυμηθούμε πώς μπαίνουμε εδώ και μετά θα σας αφήσω να μου μετρήσετε σύνολο 4 φιλέ. Εμείς μαζί έχουμε κάνει 2. Εγώ θέλω να μου κάνετε 4 φιλέ. Πάμε να συνεχίσουμε λίγο να τελειώσουμε αυτή τη σειρούλα, έτσι, και θα ανοίξουμε μετά όταν θα έχουμε κάνει τα 4 φιλέ. Συνεχίζουμε να κάνουμε πάλι το ίδιο. Πηδάμε ένα, μπαίνουμε δίπλα. 1. Πηδάμε, μπαίνουμε δίπλα, προσέχουμε εδώ, γιατί εδώ δεν έχουμε μπούσουλα στις γωνίες. Πηδάμε εδώ, μπαίνουμε δίπλα και βλέπουμε εκεί που καταλήξαμε είναι από κάτω το ποδαράκι μας. Είναι. Άρα είμαστε σωστοί. Πάμε. Πάνω από τα ποδαράκια τώρα. Τσακ, πάνω από το ποδαράκι. 1, τσακ, πάνω από το ποδαράκι. Λοιπόν, έτσι θα μου τελειώσετε όλη τη σειρούλα. Εδώ στις γωνίτσες θα μου προσέξετε μόνο, εκεί που πάμε στα τυφλά, να μου πηδάτε ένα και να μπαίνετε δίπλα. Μόνο στις γωνίες όμως αυτό, έτσι. Πάμε να κάνουμε άλλη μια γωνία μαζί, να είμαι σίγουρη το καταλάβατε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε αυτή τη σειρούλα, να φτάσουμε στη γωνίτσα, για να ξέρουμε ότι το καταλάβαμε όλοι. Να, έφτασα τώρα στη γωνία, τσάκα τσάκα. Δεν αργήσαμε. Γιατί ο Παναγιώτης όταν μεγαλώνει πάρα πολύ το βίντεο, τραβάει φυσικά τα μαλλιά του, έτσι. Αλλά πρέπει για να καταλάβουμε όλοι τι γίνεται εδώ. Είναι ένα σχέδιο πολύ όμορφο. Εδώ λοιπόν τώρα. Εδώ πάμε στο άγνωστο, γιατί δεν έχουμε από κάτω τα ποδαράκια μας να μας οδηγούν. Εδώ θέλω λίγη προσοχή. 1 στον αέρα,
Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ. 1 στον αέρα, πηδάμε αυτό και μπαίνουμε στην τρύπα. Και κάνουμε 2, εκεί θέλω να μου προσέξετε, μόνο στο γύρισμα, που δεν έχουμε από κάτω τα ποδαράκια να μας οδηγούν. 2 στον αέρα, 2 ξανά μέσα. Εδώ λίγο προσοχούλα, γιατί ο ένας πόντος είναι κρυμμένος, 1 στον αέρα. Εδώ ο ένας πόντος είναι κρυμμένος, εδώ μέσα, και μπαίνουμε εδώ. Δεν μπαίνουμε εδώ, μπαίνουμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, και κάνουμε την πρώτη μας γεφυρούλα. 1 στον αέρα, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και τώρα πλέον έχουμε τα ποδαράκια τα από κάτω να μας πηγαίνουν σφαίρα. Να το, οπ. Οπότε εδώ δεν μπορούμε να κάνουμε λάθος, βλέπουμε τα από κάτω ποδαράκια. Λοιπόν, πάμε μέχρι το τέλος της σειράς για να σας δείξω και την ένωση και μετά θα σας αφήσω ησύχους. Φτάσαμε και στην τελευταία γωνίτσα μας. Εδώ, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα γεφυράκι, 1 στον αέρα, πηδάμε αυτό και μπαίνουμε στο κέντρο της γωνίας μας και κάνουμε πάλι 2, 2, 2. 2 ποδαράκια, 2 στον αέρα. Σας έπριξα, αλλά θέλω να το καταλάβουμε. Και 2 ποδαράκια. Λοιπόν, 1 στον αέρα. Πηδάμε. Αυτό εδώ θέλω να μου το προσέξετε. Το ξαναλέω και μπαίνουμε εδώ. 1 στον αέρα. Μπαίνουμε εδώ. 1 στον αέρα. Μπαίνουμε εδώ και βλέπουμε ότι είμαστε από πάνω, οπότε είμαστε σωστοί. 1 στον αέρα. Και εδώ είναι εκεί που ξεκινήσαμε. Έτσι, οι 4 αλυσίδες. Από τις 4 αλυσίδες τη μία την αφήνουμε γιατί είπαμε είναι ο πόντος που κάνουμε στο κέντρο. Άρα μπαίνουμε 1, 2 στην τρίτη μας αλυσίδα εδώ και κάνουμε ένα βουβό και έχουμε ολοκληρώσει τον κύκλο μας. Να το. Τώρα λοιπόν έχουμε παντού 20 τρύπες. Πάμε να τα γράψουμε. Γιατί θέλω να μου το καταλάβετε πολύ καλά. Λοιπόν, είναι το λουλούδι στο κέντρο. Πάει. Το λουλούδι το έχουμε κάνει, το καταλάβαμε. Μετά το λουλούδι έχουμε 5 σειρές. Τώρα θα σας τις μετρήσω. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5 σειρές μοτίβ της γιαγιάς. Πάνω από το μοτίβ της γιαγιάς, ανατριάδες μετά κάναμε μία σειρά ποδαράκια γύρω-γύρω, αλλά πλέον δεν βάζουμε 3 εδώ, βάζουμε 2, 2, 2. Δηλαδή, εκεί που τελειώνει το μοτίβ της γιαγιάς, 1, 2, 3, 4, 5, εδώ βάζαμε 3, 2, 3. Όταν λοιπόν σταματάει το μοτίβ της γιαγιάς και αρχίζουμε το άλλο σχεδιάκι μας, βάζουμε 2, 2, 2 στις γωνίτσες μας. Αυτή είναι η διαφορά μας. Και τι κάνουμε λοιπόν? Κάνουμε μία σειρά με τα ποδαράκια. Ποδαράκια. Και στη γωνία βάζουμε 2 αλυσιδούλες και 2. Αυτό θα μου το θυμάστε, στη γωνία. Ενώ στα 5 σειρές μοτίβ της γιαγιάς βάζαμε 3, 2, 3. Εδώ βάζουμε 2, 2, 2. Λοιπόν, στην πρώτη σειρά καμαρούλες έχουμε σύνολο 16 καμαρούλες βγαίνουν σε κάθε πλευρά. Κάνουμε πάλι μία σειρά ποδαράκια. Έχουμε μετά καμαρούλες που βγαίνουν 20 πλέον. Μία σειρά ποδαράκια πάλι, δηλαδή εδώ είχαμε 16. Εδώ οι καμαρούλες μας γίνονται 20. Μία σειρά πάλι ποδαράκια. Και μετά οι καμαρούλες βγαίνουν 24.
ανά 4 πάμε. Έτσι. Φέρνω ένα άλλο χαρτάκι γιατί δεν μας έφτασε αυτό. Να το ενδώσουμε. Λοιπόν, ένα λεπτό. Έφτασε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα τα κολλήσει ο Παναγιώτης και θα τα βάλει από κάτω. Λοιπόν, μετά έχουμε μία σειρά πάλι ποδαράκια. Και πλέον έχουμε 26 καμαρούλες πάλι. Συγγνώμη, 28. Καμαρούλες ανά 4 πάμε. 28. Στην τελευταία μας λοιπόν σειρούλα έχουμε εδώ στην τελευταία μας σειρούλα, εδώ έχουμε 28 καμαρούλες. Εδώ στην τελευταία μας. Λοιπόν έχουμε 16, 20, 24, 28 καμαρούλες στην τελευταία μας σειρούλα. Μόλις μου τελειώσετε την τελευταία σειρούλα με τις 28 καμαρούλες, ανοίγω μετά να κάνουμε την τελική μας σειρά από πάνω με γουνάκι. Λοιπόν, θέλω πάρα πολύ την προσοχή σας στις γωνίτσες, όταν θα μου κάνετε αυτό, να μου πατάτε εδώ. Έχουμε 2 εδώ, μπαίνουμε εδώ στο κέντρο, κάνουμε 2, 2, 2, εδώ στο κέντρο, ώστε να μην μου χάσετε αυτούς τους 2 πόντους της προηγούμενης γωνίας, θα τους χρειαστούμε μετά στις καμαρούλες μας, έτσι. Μην μου κάνετε το λάθος, τα κάναμε 2 σειρές μαζί για να καταλάβετε ακριβώς τι γίνεται με αυτό το σχέδιο. Γιατί αυτό το σχέδιο μετά τις 28 καμαρούλες, εάν κάποιος θέλει να το αυξήσει, θα κάνει μία σειρά ποδαράκια πάλι και μετά θα βγουν 32 οι καμαρούλες. Μία σειρά ποδαράκια και μετά θα βγουν 36 καμαρούλες. Δηλαδή αυτό το πράγμα μπορούμε να το κάνουμε και τεράστιο. Δηλαδή μπορούμε να το κάνουμε και για, κάπα, κανονικά, όπως κάναμε την άλλη μας την κάπα, να την κάνουμε με λουλούδι, μπορούμε να την κάνουμε. Μετά μπορούμε να κάνουμε υπέροχα μεγάλα μαξιλάρες για το σαλόνι μας. Μπορούμε να κάνουμε κουβερτούλες παιδικές με 2 μεγάλα μοτίβ, δηλαδή στο σύνολο 6 μοτίβ και να κάνουμε μια πολύ μεγάλη κουβέρτα. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε κουβέρτα για το κρεβάτι μας, ριχτάρι για τον καναπέ μας. Λοιπόν, αυτό το σχέδιο, λοιπόν, να το μάθουμε πολύ, πολύ, πολύ καλά, έτσι παιδιά. Δηλαδή είναι ένα σχέδιο εύκολο. Απλώς πρέπει λίγο προσοχούλα στις γωνίτσες. Εάν μου προσέξετε, παρακολουθήσετε αυτό που κάναμε για 2 φορές μαζί στις γωνίες, δεν θα έχετε κάνει κανένα απολύτως λάθος, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, συνεχίστε μου, θα μου φτάσετε στις 28 καμαρούλες και θα ανοίξουμε να κάνουμε την περιμετρική σειρά. Λοιπόν, καλή δουλίτσα. Τελειώσαμε και την 4η σειρά με τις καμαρούλες μας. Έτσι, λοιπόν, πάμε τώρα να συνδέσουμε το γουνάκι μας. Εδώ. Ωραία. Πάμε να σφίξουμε και να το δέσουμε. Για να κάνουμε την τελευταία περιμετρική σειρούλα μας και τελειώσαμε. Θα γίνει ένα όνειρο. Το βλέπω. Λοιπόν, πάει και αυτό. Εκεί, να το κόψουμε κιόλας, να φύγει από τα χέρια μας αυτό. Τέλεια. Αυτό περίσσεψε από το 4ο κουβάρι. Αναγκαστικά, γιατί δεν μας έφτασαν τα 3. Λοιπόν, και πάμε τώρα, εδώ. Αν μπορούμε πιάνουμε και λίγο αυτά. Μετά θα τα κόψουμε βέβαια. Ωραία. Λοιπόν, ένα στον αέρα, έτσι. Μπαίνουμε εδώ. Και τώρα μπαίνουμε. Μια στην καμαρούλα, μια πάνω από τον πόντο, όπως έχουμε μάθει. Καλέ, τι κάνω. Ποδαράκια κάνουμε. Εντάξει, αφαιρέθηκα, παιδιά. Ωραία, είμαι εγώ. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3. Και φεύγουμε. Λοιπόν, πάμε. Ένα στην καμαρούλα. Να πιάσουμε όμως και τα από πίσω λίγο. Εκεί, αυτά. Να τα κρατήσουμε. Αφού μπορούμε. Λοιπόν, ένα στην καμαρούλα. Ένα στον πόντο. Ένα στην καμαρούλα. Ένα στον πόντο.
Ό,τι έχουμε κάνει δηλαδή, απλώς είναι η περιμετρική μας η ρούλα αυτή, για να τελειώνει σε γουνάκι, να μπορούμε να το ενώσουμε και με το γουνάκι, όπου δεν φαίνεται καθόλου η ένωση με το γουνάκι. Και είναι και πάρα πολύ ωραίο να πέφτει μπροστά μετά. Λοιπόν, ένα έτσι, σε όλους τους πόντους, γύρω, και αφού το τελειώσουμε όλο, μετά θα έρθουμε να το ράψουμε και να του βάλουμε το κουμπάκι του. Έτσι. Λοιπόν, γύρω, θα μου το κάνετε όλο. Τελειώσαμε, το γυρνάμε εκεί, κάνουμε ένα στον αέρα, το κόβουμε και το στερεώνουμε καλά. Από πίσω το περνάμε μέσα εδώ στα σπαγκάκια, να μην φαίνεται. Εκεί. Και λίγο πιο πέρα και τελειώσαμε. Ωραία. Και το κόβουμε. Πάμε τώρα λοιπόν να τη συναρμολογήσουμε. Βάζουμε. Είπαμε το ένα κομμάτι από την καλή πλευρά, αυτή εδώ είναι η καλή μας, το βλέπετε, φαίνεται κιόλας, το βάζουμε έτσι, ρομβοειδές, ό,τι κάναμε και στη μεγάλη. Θα πάρουμε τη βελόνα μας, λοιπόν, αυτό εδώ το βάζουμε εδώ, στη μια πλευρά του ρόμβου και το άλλο το βάζουμε εδώ, στην άλλη πλευρά του ρόμβου, βλέπετε. Λοιπόν, σε αυτή τη διάταξη. Αυτό δεν το έχουμε στερεώσει. Το πάμε και αυτό από κάτω. Θα το στερεώσω εγώ μετά. Εκεί θα το στερεώσω εγώ μετά. Και βάζουμε τώρα τη βελονίτσα μας στο γουνάκι μας. Την περνάμε και αρχίζουμε να ράβουμε τώρα. Να βρω την άκρη και να αρχίσουμε να ράβουμε. Τι πάθαμε εδώ. Λοιπόν, να ξέρουμε ότι μας πήρε 4 από το 1, το οποίο βέβαια έμεινε αρκετούτσικο γιατί τα 3 δεν φτάσανε. Αν θέλετε βέβαια να το κάνετε μεγαλύτερο μπορείτε να το κάνετε πάλι με 4. Περισσεύει αυτό. Γουνάκι πήρε μόνο 1, οπότε είμαστε κομπλέ με το γουνάκι. Και όποιος θέλει είπαμε μπορεί να το κάνει πολύ μεγαλύτερο. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε, το κόβουμε εδώ. Το αφήνουμε στην άκρη αυτό. Κάνουμε ένα κομπάκι. Και πάμε στην από πίσω πλευρά εδώ, προσέχουμε να είμαστε από την καλή και από τα δύο. Πάμε εδώ. Και το δένουμε. Εκεί. Πολύ καλά. Και μετά το στερεώνουμε φυσικά. Και αυτό. Εκεί. Έτσι. Οκ. Τελείωσε. Πάμε εδώ στο κέντρο. Και το περνάμε μέσα. Πάμε και εδώ στο κέντρο, που είναι να το. Και το περνάμε και αυτό εκεί. Πιάσαμε λοιπόν αυτά. Έτσι. Πάμε τώρα. 1 με 1 εδώ. 1 με 1. Ό,τι κάναμε και στη μεγάλη μας την εσάρπα, έτσι. 1 με 1, πολύ προσεκτικά. Είναι ίδιοι πόντοι, οπότε δεν πρόκειται να χάσουμε τίποτα. 1 με 1, βλέπετε, 1 από εδώ, 1 από εκεί, πολύ προσεκτικά. Βλέπετε, εκεί. Έτσι λοιπόν, θα μου ράψετε και αυτό και το άλλο το κομμάτι, από εδώ. Δηλαδή και αυτό όλο θα φτάσετε ακριβώς εδώ και αυτό το κομμάτι πάλι ραβοντάς το θα φτάσετε ακριβώς εδώ, δηλαδή αυτές οι 3 γόνιτσες θα ενωθούν. Εντάξει, και μετά έρχομαι να κάνουμε ένα μικρό γιακαδάκι και να βάλουμε το κουμπάκι μας. Τα ράβω και ανοίγω. Λοιπόν, το ενώσαμε, κοιτάξτε τι ωραίο που γίνει. Λοιπόν, και πάμε να ράψουμε το κουμπάκι. Εάν αυτό το σχέδιο το κάνετε με ένα φαντεζή νήμα, θα σας κάνω μια πρόταση μετά εγώ, μπορεί να γίνει μια υπέροχη μπέρτα για πάνω από καλό φόρεμα.
σε πολύ καλό νήμα, έτσι. Θα γίνει υπέροχο. Αυτό είναι σπορ που κάναμε εμείς, αλλά μπορεί να γίνει και καλό. Λοιπόν, αυτό εδώ το αφήσαμε εκεί γιατί το θέλουμε. Πάμε να το περάσουμε κάνα 2-3 φορούλες αυτό. Και μετά θα γυρίσουμε πίσω να το ράψουμε. Εκεί, ξαναπάμε πίσω. Και το δένουμε. Καλά, καλά. Άλλη μία. Ωραία. Λοιπόν, βάλαμε και το κουμπάκι του. Και πάω τώρα να σας φέρω λίγο ένα νήμα, το οποίο το σκέφτηκα όταν το τελείωσα, να κόψουμε και αυτό εδώ, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, όταν την τελείωσα, το σκέφτηκα, ναι, πάμε να φέρω ένα νήμα, με παρακολουθείτε, πάω. Λοιπόν, είναι αυτό, να σας φέρω 2-3 χρώματα. Είναι αυτό το νήμα, βλέπετε. Είναι καταπληκτικό, έχει μια υπέροχη γυαλάδα. Αυτό, εάν κάνετε ακριβώς αυτό το κομμάτι, μπορεί να χρειαστεί λίγες σειρές παραπάνω. Είπαμε πώς κάνουμε τις σειρές παραπάνω, σας έχω εξηγήσει. Λοιπόν, εάν το κάνει κάποιος με αυτά τα νήματα εδώ, μονόχρωμο, μπορεί να μπει πάνω από πάρα πολύ καλό φόρεμα και να είναι μπέρτα πάνω από φόρεμα. Δηλαδή μπορεί να γίνει και με άλλα νήματα. Εμείς εδώ πέρα το κάναμε σπορ, αλλά μπορεί να γίνει και καλό. Έτσι, λοιπόν. Πάω, τι μας έχει μείνει τώρα, να πάω να το βάλω πάνω μου, να το δούμε. Αυτό δεν έχει μείνει. Λοιπόν, κλείνει ο Παναγιώτης, πάω εγώ να γδυθώ και να ντυθώ και έρχομαι. Να το, δεν είναι υπέροχο. Γι' αυτό σας είπα ότι με ένα πολύ καλό νήμα, αυτό μπορεί να γίνει ένα πολύ επίσημο σαν κάπα. Επίσης, με γουνάκι μόνο, εάν πλεχτεί, μονόχρωμο γουνάκι, έτσι, μπορεί να γίνει ένα γουνάκι για την πλάτη, φανταστικό. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Υπέροχο. Βλέπετε. Δηλαδή, μπορεί να το φορέσουμε και σαν σπορ και σαν καλό. Ανάλογα με το τι θα χρησιμοποιήσουμε να το φτιάξουμε. Εγώ σαν σχέδιο σας το δείχνω, έτσι, και εσείς το προσαρμόζετε ανάλογα με τις ανάγκες σας. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι όλο. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις, γιατί θα κάνουμε πολλά και διάφορα ακόμα. Και βελόνες και βελονάκι και κατασκευές και δημιουργίες και εμπνεύσεις. Όλα τα καλά. Έτσι. Λοιπόν, πατήστε το κουδουνάκι να σας έρχονται οι ενημερώσεις. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Και για όλα τα υλικά που χρησιμοποιούμε, όπως και τα kit για τις δημιουργίες μας, θα το βρείτε στο pleximoraψimokendima.gr που είναι το site μας. Μπορείτε να παραγγείλετε ό,τι θέλετε, είτε μέσω ίντερνετ, είτε μέσω τηλεφώνου. Το τηλέφωνο περνάει στην οθόνη και το βλέπετε. Μπορείτε να με πάρετε τηλέφωνο, να δώσετε την παραγγελία τηλεφωνικά και εμείς σας τα φέρουμε στην πόρτα σας. Λοιπόν, αυτά. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.